Θερμοπύλες. Τιμή σε εκείνους, όπως στη ζωή των, όρισαν και φυλάγουν θερμοπύλη. Ποτέ από το χρέος μη κινούνται. Δίκαιοι και ίσχυοι σε όλες τις πράξεις, αλλά με λύπη κιόλας και σπλαχνία. Οι γενναίοι ως άκης είναι πλούσιοι, και όταν είναι φτωχοί, πάλι εις μικρών γενναίοι, πάλι συντρέχονται όσο μπορούν. Πάντοτε την αλήθεια μιλούνται, πλην χωρίς μίσος για τους ψευδωμένους. Και περισσότερη τιμή τους πρέπει, όταν προβλέπουν, και πολλοί προβλέπουν, πως ο εφιάλτης θα φανεί στο τέλος, και οι μύδι επιτέλους του διαβόλου.